Κάθε επιτυχία, σε όποιο τομέα και να είναι αυτή, κρύβει πίσω της πολλά ξενύχτια, πολλούς φόβους, αγωνίες, άγχος και ξέρετε κάτι παιδιά, αυτό όλο έχει σημασία μονάχα όταν καταφέρουμε να το μοιραζόμαστε και να το συζητάμε και να εμπνεόμαστε από αυτό. Είμαι η Μαρία Χαλκιά και θέλω μέσα από το podcast μία στιγμή, μία διαδρομή να συζητήσουμε για όλα αυτά τα πράγματα που έχω βιώσει στην επιχειρηματική μου διαδρομή και να συζητήσουμε μαζί και τα δικά σας και να αρχίσουμε να μοιραζόμαστε τους φόβους, τις αποτυχίες και γιατί όχι και τις επιτυχίες, γιατί ναι, υπάρχουν και επιτυχίες. Είμαι μια γυναίκα που ποτέ δεν είχε απαντήσεις σε τίποτα. Δεν είχα κεφάλαιο, δεν είχα δικτυωθεί με κόσμο, έμενα σε μια περιοχή που καθόλου εμπορική δεν ήτανε και δεν ήξερα τι σημαίνει business plan. Στη θεωρία το ήξερα πολύ καλά, όπως και πολύ καλά ήξερα και τα θεωρητικά του marketing, του business administration και όλα αυτά. Στην πράξη όμως, όταν ήρθε η ώρα να κάνω τη δική μου επιχείρηση, αυτή φτιάχτηκε κυριολεκτικά και μεταφορικά μέσα σε μια μέρα. Δεν έκανα καμία προετοιμασία, δεν έκανα κανένα business plan, κανένα σχέδιο, ούτε καν χρήματα δεν είχα όπως σας είπα και ξαφνικά φτιάχτηκε μια digital roots, ένα digital agency μέσα σε ένα δωματιάκι 10 τετραγωνικών. Γυρνώντας 9 χρόνια πίσω από τότε που έγινε αυτό, αν με ρωτήσει κάποιος αν θα το ξανάκανα, πολύ πιθανόν θα του έλεγα ναι, θα το ξανάκανα, αλλά όχι έτσι. Στα αλήθεια όχι έτσι. Σίγουρα θα έπαιρνα ένα χρόνο που θα έκανα το σχεδιασμό μου, θα έκανα το business plan μου στην πράξη αυτή τη φορά, θα έβαζα κάτω τα οικονομικά μου, θα έκανα το marketing μου, ακόμα και το website μου θα είχα ετοιμάσει, γιατί όταν ξεκίνησα περίπου να σας πω ότι ούτε καν site δεν είχα έτοιμο, ούτε καν πελάτες δεν είχα έτοιμος, τίποτα δεν υπήρχε και θα σας έλεγα λοιπόν όχι έτσι, στα αλήθεια όχι έτσι. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια, πολλές φορές είναι η αλήθεια μου ότι όταν κάνω την αυτοκριτική μου, μερικές φορές αναρωτιέμαι κι εγώ πώς κατάφερα να κάνω βιώσιμη αυτή την επιχείρηση 9 χρόνια μέσα σε ένα επιχειρηματικό περιβάλλον, το ελληνικό, που ξέρουμε όλοι τι σημαίνει αυτό. Δεν χαρίζεται τίποτα σε κανέναν. Και όταν έχω να δώσω μία απάντηση σε όλο αυτό το ερώτημα, έχω να πω μόνο ότι νομίζω, θα ήθελα όσοι με ξέρετε και έχετε συνεργαστεί μαζί μου να πείτε κι εσείς στα σχόλια τι πιστεύετε, ότι δεν είδα κανέναν πελάτη μου σαν πελάτη. Πάντα τους έβλεπα σαν να είναι φίλοι που θέλω να τους βοηθήσω να πάνε μπροστά, να αναπτύξουν τις επιχειρήσεις τους, να βγάλουν κέρδη, να προοδεύσουν σε ό,τι κλάδο και δραστηριότητα ήταν αυτός. Νομίζω αυτό μπορώ να πιστώσω στον εαυτό μου. Και το podcast αυτό θέλω να έχει μέσα κάθε φορά και μία αληθινή ιστορία. Σήμερα λοιπόν επέλεξα να σας πω, σκέφτηκα δηλαδή, ότι για αρχή θα ήθελα να ήταν κάτι που δεν το ξέρει ο πολύς ο κόσμος. Ένα σημείο, ένα turning point για την πορεία μου ήταν όταν είχα επιλέξει και είχα αποφασίσει πια ότι δεν θα ασχοληθώ με τα οικονομικά και το business administration που είχα σπουδάσει μέχρι τότε, αλλά θα έκανα digital marketing. Βέβαια, όταν ξεκινούσα το 2010, 11, 12, ακόμα το digital marketing στην Ελλάδα ήταν σε στάδιο να το έχεις για χόμπι
και τα λοιπά. Ούτε εγώ ίδια δεν σκέφτηκα ότι μπορεί να γίνει δουλειά κανονική, εργασία για πολλούς. Και όμως τότε παρακολουθούσα κάποια σεμινάρια και όταν στο τελευταίο μάθημα και στην τελευταία ώρα του σεμινάριου λέει ο καθηγητής, παιδιά, πάρα πολύ ωραία όσα μάθαμε μέχρι εδώ, αλλά θα ήθελα να σας πω και κάτι, ότι εάν καταφέρετε να δώσετε εξετάσεις στην Google και πιστοποιηθείτε από την ίδια την Google, αυτό θα είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό asset για το βιογραφικό σας. Όταν το άκουσα αυτό, δεν ξέρω γιατί με ενθουσίασε, το θεωρούσα κάτι πολύ wow. Οπότε κατευθείαν ρωτάω, πρέπει να πάω στην Αμερική για να δώσω αυτές τις εξετάσεις? Και μου λέει ο καθηγητής, όχι, δεν χρειάζεται να πας στην Αμερική, γίνονται online. Οπότε λέω, περάσαμε την πρώτη πίστα. Η επόμενη ερώτηση ήταν αμέσως ότι, καλά, και πόσα χρήματα χρειάζεται για να δώσω? Γιατί στο μυαλό μου του είχα κάτι πάρα πολύ μεγάλο, δεν ξέρω γιατί. Όλοι το είχαμε βασικά τότε. Μου λέει, δεν χρειάζεται να δώσεις χρήματα, είναι δωρεάν οι εξετάσεις, αλλά άμα καταφέρεις και τις περάσεις, good luck to you. Το δωρεάν μου άρεσε, η αλήθεια είναι ότι δεν θα δώσω χρήματα, αλλά το γεγονός ότι είχε ακολουθήσει αυτή η έκφραση good luck to you, μου στοίχησε ένα χρόνο για να αρχίσω να ψάχνω με αυτές τις εξετάσεις και πώς θα τις δώσω και να νιώσω αυτοπεποίθηση ότι τελικά μπορώ να δώσω με αξιώσεις. Επομένως, μετά από εκεί 2015-16 νομίζω ήτανε, έδωσα πρώτη φορά και τις πέρασα και δίνω κάθε χρόνο. Έτσι λοιπόν, μέσα από αυτή την ιστορία που μόλις σας είπα, θέλω να κρατήσετε δύο πράγματα, ότι έχετε απεριόριστες δυνατότητες, μην πιστέψετε σε κανέναν που θα σας πει ότι δεν μπορείτε το οτιδήποτε, γιατί αν πραγματικά θέλεις κάτι, θα το κάνεις, ο κόσμος να χαλάσει, αρκεί να το θέλεις πραγματικά, να χτυπάει η καρδιά σου γι' αυτό. Το άλλο είναι ότι, ειδικά για αυτούς που θέλουν να ξεκινήσουν κάτι ή μόλις το έχουν ξεκινήσει, μην κάνετε το δικό μου λάθος και ξεκινήσετε απροετοίμαστοι. Πάρτε το χρόνο σας, ψαχτείτε λίγο, ετοιμαστείτε και ξεκινήστε. Ξεκινήστε όμως. Ξεκινήστε και ας μην είστε 100% έτοιμοι. Το μυστικό εδώ είναι ότι ποτέ δεν θα είσαστε 100% έτοιμοι. Αυτό είναι το μυστικό. Αλλά αρκεί να ξεκινήσετε. Γιατί πολλά πράγματα αναγκαστικά πρέπει να τα μάθεις πάνω στη δουλειά και δουλεύοντας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να τα μάθεις. Σε αυτό το σημείο θέλω να κλείσω αυτό το podcast. Στο επόμενο επεισόδιο θα σας πω μια ιστορία που είναι πολύ σημαντική επίσης, για μια ιστορία αποτυχίας, η οποία τελικά στέφθηκε με επιτυχία. Και μην ξεχνάτε να γράφετε στα σχόλια, να μοιράζεστε πράγματα μαζί μου. Θα σας απαντάω όσο μπορώ και οτιδήποτε θέλετε να με ρωτήσετε, μπορείτε να μου στείλετε και προσωπικό μήνυμα στα διάφορα social που μπορείτε να με κάνετε follow. Είμαι η Μαρία Χαλκιά και το podcast «Μια στιγμή, μια διαδρομή» έφτασε στο τέλος του.